νέο gadget και σήμερα θα μιλήσουμε για την αγορά ενός tablet. Σε ποιους άραγε απευθύνονται αυτά τα μεγάλα κινητά τηλέφωνα? Όλοι μας έχουμε ένα laptop και όλοι μας έχουμε ένα κινητό, συνήθως smartphone πλέον, επομένως ποιες ανάγκες έρχεται να καλύψει αυτό το προϊόν? Αρχικά ας δούμε τι είναι το tablet. Τα tablet είναι κάτι σαν κινητό τηλέφωνο που απλά έχουν μεγαλύτερη οθόνη. Οι οθόνες τους συνήθως είναι από τις 7 μέχρι τις 10 inches. Το μέγεθος το συγκεκριμένο που βλέπουμε μπροστά μας είναι ένα tablet των 7 inchών. Για λόγους για χάρη σύγκρισης θα το βάλω δίπλα σε ένα ποντίκι για να δείτε πόσο μεγαλύτερο είναι. Σαν 3-4 ποντίκια μπορούμε να πούμε. Και για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τα ταμπλετάκια λοιπόν είναι κάτι σαν κινητό με μεγαλύτερη οθόνη 7 με 10 inches. Προτείνω αυτό το μέγεθος των 7, μου φαίνεται αρκετά βολικό γιατί κυριολεκτικά χωράει στην τσέπη μου, ωστόσο είναι αρκετά μεγάλο και άνετο για να δουλέψω. Έπειτα, όσον αφορά το hardware, το συγκεκριμένο μπορείτε σήμερα να το βρείτε στα 200 ευρώ και έχει τετραπύρινο επεξεργαστή, 1 GB RAM, HD οθόνη. Βλέπετε δηλαδή ότι στα tablets με λιγότερα χρήματα από ό,τι σε ένα κινητό τηλέφωνο μπορούμε να αγοράσουμε καλύτερο hardware. Όχι απαραίτητα, συνήθως. Λοιπόν, για να κάνουμε μια αρχική βόλτα. Στην αρχική μας οθόνη έχουμε πάρα πολλές εφαρμογές. Μπορούμε να έχουμε φακέλους, υποφακέλους, βέβαια αυτό είναι θέμα του Android, όχι του tablet μας. Και μας βολεύει πάρα πολύ. Μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε ρυθμίσεις, στις ειδοποιήσεις μας. Όλα αυτά γίνονται και σε ένα tablet, σε ένα κινητό τηλέφωνο, συγγνώμη. Ωστόσο σε ένα tablet, θα δείτε ότι όλα γίνονται πολύ πιο ευχάριστα. Αυτή τη φράση θα με ακούσετε να τη λέω συχνά σήμερα. Για να δούμε πώς είναι να διαβάζεις ένα βιβλίο σε ένα tablet. Έχω μπροστά μου τυχαία ένα βιβλίο. Βλέπετε ότι όλη η σελίδα πιάνει όλο το μέγεθος της οθόνης. Μπορούμε να γυρίζουμε τις σελίδες με αυτό το ωραίο εφέ. Και από εδώ. Το πιο σημαντικό που δεν κάνει ένα κινητό τηλέφωνο είναι αυτό. Να είναι τα γράμματα αρκετά μεγάλα ώστε να διαβάζονται και να χωράνε ολόκληρες παράγραφοι και ολόκληρες σελίδες μόνο με τη μία στην οθόνη μας. Κάτι τέτοιο δεν θα το δείτε σαν ένα κινητό τηλέφωνο. Θα έχετε να παρουσιάζετε αυτό εδώ και δεν θα είναι αρκετά ευχάριστο. Ωραία. Γίνεται φυσικά, απλά δεν θα θέλετε να το κάνετε. Επόμενο βήμα ένα PDF. Μπορεί για τη σχολή, για τη δουλειά μας, για διασκέδαση, να χρειαστεί να διαβάσουμε ένα PDF. Ας διαλέξω το πρώτο που έχω εδώ πέρα. Είναι μια παρουσίαση μιας εταιρείας, αν θυμάμαι σωστά. Ωραία. Toilet paper. Για να δούμε. Αυτό που θέλω να σας δείξω είναι ότι αφενός έτσι διαβάζετε, ωστόσο αν το γυρίσουμε ειδικά στα πλάγια και τώρα συγκρίνεται με τα 10 inch tablet, αυτό που βλέπουμε στην οθόνη μας, μπορούμε να δούμε το κείμενό μας διαβάζεται μέχρι και οι μικρές σημειώσεις που υπάρχουν στο τέλος της σελίδας. Αυτό που θα ήθελα να υπογραμμίσω. Διαλέγουμε μια σημαντική φράση, την κάνουμε highlight. Έπειτα μπορούμε να διαλέξουμε την επόμενη επιλογή, να κυκλώσουμε κάτι, να σβήσουμε κάτι άλλο. Save. Μετά διαλέγω εδώ πέρα text. Γράφω μια σημείωση, μένει εδώ πέρα. Μπορώ να την μεγαλώσω, να κάνω οτιδήποτε. Αυτά εδώ πέρα όλα οι σημειώσεις κατά τη διάρκεια μιας διάλεξης, ας πούμε, ναι, μπορούν να γίνουν σε ένα κινητό, αλλά αμφιβάλλω ότι θα ήταν μια ωραία διαδικασία. Επόμενο βήμα με κοιτάει. Η περιήγηση στο διαδίκτυο είναι η τελευταία σελίδα που είχα φορτώσει. Βλέπετε ότι η εμπειρία που έχουμε σε ένα tablet συγκρίνεται με αυτή που έχουμε στον υπολογιστή μας. Για να δοκιμάσουμε την τύχη μας με το αδύναμο Wi-Fi. Πάμε ας πούμε εδώ Play 3DS. Ελπίζω η κάμερα να ωραία. Θα ήθελα να σας τονίσω ότι για το λαγκάρισμα που βλέπετε ευθύνεται η σύνδεση στο διαδίκτυο και όχι το ταμπλετάκι μας. Βλέπετε ότι αυτή η εμπειρία είναι πάρα πολύ ωραία. Βλέπουμε όλη την ιστοσελίδα μας. Μπορούμε να το δούμε ακόμη και έτσι, υποθέτω. Αυτό εδώ πέρα, ας πούμε, θυμίζει παραπάνω κινητό τηλέφωνο. Αυτό εδώ πέρα θυμίζει παραπάνω έναν υπολογιστή και χαιρόμαστε πάρα πολύ για αυτό. Κλείνουμε το Chrome, κλείνουμε το βιβλίο μας. Επόμενο βήμα.
θα ήθελα να σας δείξω πώς μπορούμε να γίνουμε παραγωγικοί με ένα τάμπλετ. Ναι, πιστέψτε με, αυτό το πραγματάκι είμαι βέβαιος ότι ίσως να μην ξεπερνάει, αλλά σίγουρα μπορεί να κοντράρει ένα λάπτοπ. Δείτε μαζί μου τι εννοώ. Θα ανοίξω ένα αρχιάκι Excel και θα σας παρουσιάσω και αυτή τη θικούλα εδώ πέρα. Είναι μια απλή φτηνή θήκη, η οποία λειτουργεί ωστόσο και για να προστατεύει το ταμπλετάκι σας, αλλά και δουλεύει σαν βάση, τύπου Magic Cover Case, πώς τα λέγανε. Δείτε τι εννοώ. Βάζουμε το ταμπλετάκι μας εδώ μέσα, το γλιστράμε από τα πλάγια. Links για τα προϊόντα θα μπουν ίσως στο description, αν σας ενδιαφέρει. Έχουμε εδώ πέρα το ταμπλετάκι μας όρθιο, να θυμίζει την οθόνη ενός λάπτοπ, και με 45 ευρώ είχα αγοράσει παλιότερα ένα ωραίο Bluetooth πληκτρολόγιο και ένα ποντικάκι. Οι μπαταρίες εδώ μέσα είναι μισό χρόνο και δεν έχουν τελειώσει. Αυτές τελειώσαν μια φορά. Βλέπετε πόσο λεπτό και ελαφρύ είναι, μπορείτε να το πετάξετε ακόμη και αυτό μες στην τσάντα σας χωρίς να σας βαραίνει. Ωραία. Και χρησιμοποιώντας αυτό το setup έχετε μια εμπειρία παρόμοια με αυτή του laptop σας. Μπορείτε να κάνετε το Word, το Excel, κυρίως όταν μιλάμε για Word και σημειώσεις, είναι ένας πραγματικά ευχάριστος συνδυασμός. Ο cursor θα εμφανίζεται εκεί πέρα πάνω αν συγχρονιστούν και θα μπορούμε να κρατούμε σημειώσεις με αυτό το πληκτρολόγιο. Μιας που ανέφερα τη λέξη πληκτρολόγιο, για να ρίξουμε μια ματιά και στο εικονικό πληκτρολόγιο της συσκευής μας. Edit. Βλέπετε ότι έτσι έχουμε ένα πληκτρολόγιο ξανά που προσπαθεί να θυμίσει λάπτοπ. Ας είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι κάτι φανταστικό, αλλά είναι μια πάρα πολύ καλή πρόταση. Επίσης, πάντα έχουμε την επιλογή να το χρησιμοποιήσουμε οριζόντια, κάθετα, επομένως αυτό θυμίζει ένα πληκτρολόγιο κινητού τηλεφώνου. Κλείνουμε και το spreadsheet από εδώ πέρα. Τρόπος για να κρατάμε σημειώσεις στο Evernote. Απλά το είδα και έπρεπε να σας το τονίσω. Έπειτα, ας δοκιμάσουμε κάποιο παιχνιδάκι για να δω εδώ τι έχω με ωραία γραφικά. Εδώ πέρα λοιπόν, αυτό μου κάνει. Αυτό. Θα μας βοηθήσει και η θικούλα μας για τη συνέχεια του βίντεο. Είναι ένα παιχνίδι με πάρα πολύ ωραία γραφικά. Δυστυχώς έχω μόνο την online έκδοσή του στο tablet, επομένως ας ελπίσουμε ότι θα συνεργαστεί καλά το Wi-Fi μας. Όσο περιμένουμε να φορτώσει, μπορούμε να τονίσουμε ότι τα ταμπλετάκια βγάζουν όλες οι εταιρείες, τόσο η Apple, τόσο η Google, σε συνεργασία με άλλες εταιρείες που φτιάχνουν το hardware, τόσο η Samsung μόνη της, η Lenovo έχει καλές συσκευές, η LG και δεκάδες άλλες εταιρείες. Τοπικά σας προτείνω να αγοράσετε ένα ταμπλετάκι που κοστίζει περίπου 150 ευρώ και πάνω, ώστε να έχει μια αξιοπρεπή οθόνη ανάλυσης που θα θυμίζει το υπολογιστή σας στα 720p, να έχει έναν αντιπύρινο έστω επεξεργαστή και να έχει όση μνήμη χρειάζεται. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Για να πατήσουμε ένα quick play. Authentication failed. OK. Login with Facebook. Ελπίζω να μην πάρει πολύ χρόνο η συγκεκριμένη διαδικασία. Μάλλον θα πάρει. Ωστόσο δεν μας πειράζει αυτό. Όπως είπαμε, συσκευές ταμπλετάκια πουλάνε σε διάφορες τιμές, από 70 ευρώ μέχρι 800 νομίζω φτάνουν. Δεν πιστεύω ότι χρειάζεται να αγοράσετε ένα ταμπλετάκι που κοστίζει πάνω από 400 ευρώ. Νομίζω ότι στα 2 με 3 εκατοστάρικα μπορεί να βρείτε πάρα πολύ καλές επιλογές. Το συγκεκριμένο, όπως είπα, το τετραπύριο ταμπλετάκι με την τελευταία έκδοση του Android, τον Nexus 7, κοστίζει γύρω στα 180 ευρώ νομίζω, στις καλύτερες τιμές αγοράς πάντα. Έχουμε φυσικά ένα πολύ ωραίο ενσωματωμένο GPS, αυτό είναι βέβαια παρόμοια εμπειρία με του κινητού, δεν μας πειράζει ιδιαιτέρως, θα μπορούσαμε να το δούμε. Και κάνοντας λόγο τόσο για διασκέδαση όσο και για παραγωγικότητα, κάπου εδώ πέρα θα ήθελα να τελειώσω το βιντεάκι μου. Έπειτα από το GPS μας θα μπορούσαμε να δούμε, για να δούμε show map, θα μπορούσαμε να δούμε και βλέπετε πόσο άνετο είναι. Φανταστείτε αυτό πάνω στο πλούτο αυτοκινήτου σας. Με έχει πάει στην Καστοριά και δεν χάθηκα λεπτό. Έπειτα
Θα ήθελα να σας θυμίσω ότι να διαβάζει κανείς ένα βιβλίο, να κάνει μια εργασία, να διαβάζει ένα PDF, να παίζει ένα παιχνίδι, να σε εμφάζει στο διαδίκτυο, να βλέπει ακόμη και το δρόμο του, όλες αυτές οι διαδικασίες είναι παρόμοιες με αυτές που έχουμε και σε ένα κινητό τηλέφωνο. Ωστόσο, όλες οι εμπειρίες αυτές εδώ είναι πιο ευχάριστες. Θα ήθελα να κλείσω το βιντεάκι μου δείχνοντας πώς είναι η παρακολούθηση μιας ταινίας σε ένα ταμπλετάκι και φανταστείτε να είστε μέσα στο λεωφορείο κουρασμένος και να μην μπορείτε φυσικά να βγάλετε το λάπτοπ σας γιατί θα έχει τελειώσει η μπαταρία του και γιατί είναι απλά πολύ μεγάλο και βαρύ. Το κινητό σας έχει μια οθόνη στις 4 ίντσες υποθέτω. Επομένως ένα ταμπλετάκι είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή για να μπορείτε να χαρείτε την διαδρομή βλέποντας μια ωραία ταινία. Η συγκεκριμένη ταινία είναι στα 720p. Βλέπετε πόσο εύκολα με ακολουθεί, πόσο δεν κολλάει. Μισό λεπτάκι να βγω από εδώ. Μπορούμε απλά να το κλείσουμε υποθέτω. Και εδώ πέρα είναι η παρουσίαση του tablet μου. Ελπίζω να σας έπεισα ότι έχουν κάποια επιπλέον χαρακτηριστικά και κάποιες εμπειρίες που προσφέρουν δεν είναι σαν αυτές που έχουν στα κινητά τηλέφωνα και να τους δώσετε κι εσείς μια ευκαιρία. Ήμουν ο Χρήστος από το νέο Gadget και σας εύχομαι καλή συνέχεια.